Γεια σας! Σήμερα θα κάνουμε unboxing στο Canvas Pro 16 Premium της Huion. Ο Μπαστέτε Γκρίνι. Το πρώτο πράγμα που θέλω να πω είναι ότι το Canvas Pro 16 Premium είναι ένα digitizer, δηλαδή μια οθόνη στην οποία σχεδιάζουμε και που χρειάζεται να συνδεθεί με υπολογιστή για να λειτουργήσει. Τα βασικά χαρακτηριστικά της οθόνης είναι αυτά που βλέπουμε στη συσκευασία. Το χρωματικό εύρος του πάνελ του Canvas Pro 16 Premium είναι 150% sRGB, σε σχέση με το Canvas Pro 16 που είναι στο 120%. Το πενάκι έχει tilt 60 μοιρών προς κάθε πλευρά, ενώ διαβάζει 8.192 επίπεδα πίεσης. Η άκρη του καλωδίου είναι θύρας USB-C. Η συσκευασία και από τις δύο μεριές έχει αυτοκολλητάκια με τον λογότυπο της Huion. Η συσκευασία είναι πάρα πολύ ωραία, με ωραία γραφικά και δίνει την αίσθηση ότι έχουμε ένα premium προϊόν στα χέρια μας. Ανοίγοντας το κουτί βλέπουμε κατευθείαν την οθόνη που είναι εξαιρετικά λεπτή και θυμίζει περισσότερο tablet παρά οθόνη. Κάτω αριστερά υπάρχει το stand σε σχήμα donut που είναι η βάση στην οποία ακουμπάμε το pen όταν δεν το χρησιμοποιούμε. Ανοίγοντάς το βλέπουμε ότι έχει έξτρα μύτες για το pen και έχει αυτό το δαχτυλιδάκι με το οποίο μπορούμε να αλλάξουμε τη μύτη του pen και να την αντικαταστήσουμε. Αυτό είναι το πενάκι που είναι πολύ ελαφρύ, δεν θέλει φόρτισμα και δεν έχει μπαταρία, ενώ είναι ευχάριστο ότι στηρίζει τη λειτουργία tilt. Πάμε να δούμε αυτό το κουτάκι. Μέσα είναι ο φορτιστής που αποτελείται από δύο κομμάτια. Το φύς αλλάζει ανάλογα με την πρίζα, ευρωπαϊκή ή αμερικάνικη. Έξυπνο design και πολύ οικολογικό. Πάμε να δούμε το stand της οθόνης. Εδώ είναι και οι οδηγίες χρήσης, τις οποίες δεν θα διαβάσω γιατί είμαι κλασικός άντρας. Η βάση αποτελείται από δύο κομμάτια. Το πάνω κομμάτι που στηρίζεται η οθόνη είναι μεταλλικό, ενώ η βάση είναι πλαστική. Υπάρχουν αντιολισθητικές λωρίδες και στο πάνω μέρος της βάσης, αλλά και στη βάση, εκεί που ακουμπάει στο γραφείο, ώστε να μην γλιστράει η οθόνη όταν ακουμπάμε πάνω της σχεδιάζοντας. Η βάση είναι στιβαρή και εργονομικά σχεδιασμένη ώστε να ξαπλώνει την οθόνη σε διαφορετικές γωνίες. Ενώ υπάρχει και ένα μικρό και διακριτικό πτερίγιο για να κουμπίσει πάνω η οθόνη μας. Ενδιαφέρον έχει και το καλώδιο, το οποίο είναι USB-C από την πλευρά της οθόνης και μπαίνει στη μοναδική έξοδο που υπάρχει στην οθόνη μας. Αυτό το καλώδιο καταλήγει σε τρία στελέχη. Το ένα είναι το HDMI που καταλήγει στην κάρτα γραφικών του υπολογιστή, το δεύτερο είναι το USB που καταλήγει και αυτό στον υπολογιστή και δίνει τις πληροφορίες του πληκτρολογίου στην άκρη του digitizer. Και το τρίτο στέλεχος είναι το καλώδιο της τροφοδοσίας που συνδέεται με τον μετασχηματιστή. Δεν υπάρχει καμία άλλη έξοδο στην οθόνη, όπως επίσης και κάποιο άλλο κουμπί. Το επόμενο κουτάκι που βλέπουμε περιέχει μέσα τις οδηγίες. Αυτοκολλητάκια, το κλασικό πανάκι της οθόνης, μια καρτέλα που γράφει από πού να κατεβάσουμε τους οδηγούς και η κάρτα εγγύησης που τη συμπληρώνουμε και τη στέλνουμε. Επίσης υπάρχει και αυτό το αντιολισθητικό γάντι που είναι εξαιρετικά χρήσιμο και πρακτικό. Πάμε να δούμε την οθόνη τώρα. Αφού την βγάλαμε από τη θήκη της, βλέπουμε ότι το γυαλί προστατεύεται από ένα αυτοκόλλητο το οποίο πρέπει να αφαιρέσουμε. Από κάτω κρύβεται η matte γυάλινη επιφάνεια που είναι anti-glare, που δεν επιτρέπει δηλαδή να υπάρχουν γυαλάδες πάνω στην οθόνη, άρα μπορούμε να δουλέψουμε άνετα ακόμα και όταν υπάρχουν έντονες φωτιστικές πηγές στο χώρο. Η οθόνη είναι εύκολο να συνδεθεί με τον υπολογιστή συνδέοντας το καλώδιο USB-C στην έξοδο και είναι έτοιμη να ανοίξει πατώντας το κουμπί στο πάνω αριστερό μέρος της οθόνης. Κατεβάζοντας και εγκαθιστώντας τους drivers της Huion
μπορούμε πολύ εύκολα και γρήγορα να ρυθμίσουμε τις συντομεύσεις που αφορούν τα κουμπιά στο πλαϊνό της οθόνης, καθώς και να καλυμπράρουμε την οθόνη και το πεν μας, ούτως ώστε να μην υπάρχει απόκλιση μεταξύ των δύο. Η οθόνη του Digitizer, εκτός από την anti-glare στρώση, είναι full laminated, που σημαίνει ότι το τζάμι είναι πιο λεπτό, οπότε δεν υπάρχει το φαινόμενο του parallax, δηλαδή δεν υπάρχει μεγάλη απόσταση μεταξύ του σημείου που ακουμπάει η πένα μας στο γυαλί με τον κέρσορα που βλέπουμε. Τα 8192 επίπεδα πίεσης δίνουν εξαιρετική σχεδιαστική αίσθηση, ενώ τα κοντράστα που δίνει το πάνελ είναι δυνατά και το χρώμα έντονο και ζωντανό. Πατώντας το τελευταίο κουμπί, βλέπουμε τις προεγκατεστημένες εντολές για την επιφάνεια κύλησης. Zoom in, zoom out, ρύθμιση μεγέθους βούρτσας και scroll στο έγγραφό μας πάνω και κάτω. Στα περισσότερα Digitizer είναι συνηθισμένο ένα μικρό lagging, το οποίο ευθύνεται η παλαιότητα του υπολογιστή ή ακόμα και το λογισμικό στο οποίο ζωγραφίζουμε. Στο Canvas 16 Pro Premium σχεδόν δεν είναι αντιληπτό. Η ποιότητα των πλαστικών αλλά και η κατασκευή γενικότερα της συγκεκριμένης Digitizer είναι premium και εξαιρετική. Επιπλέον, σε σχέση με ανταγωνιστικά Digitizer, η τιμή του είναι εξαιρετικά χαμηλή δεδομένης της ποιοτικής κατασκευής αυτού του μοντέλου. Μπορώ να πω ότι είναι ένα προϊόν ιδανικό για τον ερασιτέχνη αλλά και τον επαγγελματία. Κλείνοντας, να αναφέρω ότι τα προϊόντα της Huion μπορείτε να τα προμηθευτείτε στην Ελλάδα από τον επίσημο αντιπρόσωπο Atlas Digital μέσα από το e-shop τους atlasonline.gr. Αυτές ήταν οι πρώτες μου εντυπώσεις από το Canvas Pro 16 Premium της Huion. Εσύ Μπαστέ τι λες? Και του Μπαστέ του άρεσε. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μοιραστείτε το με φίλους σας και κάντε subscribe για να ενημερώνεστε για τα νέα βίντεο.